Θα σε ανεβάσουμε YouTube στο λέω. Κάνω τη συμπορία σου. Πραγματικά. Θα σε ανεβάσουμε YouTube. Βγάλει το τσίρουμα από εδώ. Το τσίρουμα βγάλει. Αυτές μιλάνε για τα σκυλιά εκεί πέρα. Ή λες, καλά δεν μιλάμε. Θα βρει. Το άλλα. Ας τις βάλεις νέρειες κάτω. Πάντα βάλεις πάνω. Μαρίσα. Την Γαντιέα. Κωστάκης. Δεν ξέρω τι θα φέρει. Τρελή συνεχίζει ακόμα. Όχι, δεν μιλάω με τα ψάρια. Κοιτάξτε λίγο. Στα εκεί λένε και τι. Ψάκι. Ψάκι. Χωριού. Δεν καταλαβαίνεις τον πόνο μιας μάνας, ψαρομάνας. Λες ψαρόσιμος, αλλά Δεν έχεις δει τρελούς χωριού. Δεν έχεις δει τρελούς χωριού. Μωρέ, δεν είναι πολύ όμορφο τα παιδάκια. Τα παιδάκια μου. Τα παιδάκια μου. φτάνει.